Ο Διευθυντής Ουρολογικής Κλινικής του Ιατρικού Παλαιού Φαλήρου, κ. Αναστάσιος Κόλλιας, μας μιλά για την ακράτεια των γυναικών. Ένα θέμα το οποίο, όπως χαρακτηριστικά μας λέει, είναι ταμπού για την σύγχρονη γυναίκα. Για την ακράτεια των γυναικών πρέπει να σας πω ένα πράγμα. Στην Ελλάδα είναι ακόμα ένα θέμα ταμπού. Δυστυχώς, επειδή είναι ταμπού, δεν πηγαίνουν οι γυναίκες στο γιατρό, γιατί με μία επέμβαση, με μία θεραπευτική αγωγή, φαρμακευτική αγωγή, μπορούμε να θεραπεύσουμε το 80% των γυναικών. Υπάρχουν ουσιαστικά τρία είδη ακράτειας. Το ένα είδος ακράτειας είναι η επιτακτική ούρηση. Να το πω πολύ απλά, τι σημαίνει αυτό. Τη στιγμή που έχω το συναίσθημα ότι πρέπει να πάω στην τουαλέτα, η τουαλέτα πρέπει να είναι δίπλα μου. Δεν προλαβαίνω να πάω μέχρι την τουαλέτα και κατά τη διάρκεια αυτή χάνω ούρα. Αυτή η επιτακτική ακράτεια μπορεί να είναι δυστυχώς και το πρώτο σύμπτωμα μιας νευρολογικής πάθησης. Αλτσχάιμερ, σκλήρης κατά πλάκας, Πάρκινσον. Το δεύτερο είδος ακράτειας είναι αυτό που λέμε ακράτεια από προσπάθεια. Δηλαδή, όταν κάνω σπορ ή αν σηκώσω κάτι βαρύ, αν βήξω, αν πάω για χορό, χάνω ούρα. Ακόμα και σε αυτό υπάρχουν... Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, γιατί πιο πολλές γυναίκες νομίζουν ότι αυτό συμβαίνει λόγω του τοκετού. Αυτό είναι λάθος. Δεν φταίει ο τοκετός για την ακράτεια, η εγκυμοσύνη φταίει για την ακράτεια. Και υπάρχει και ο μεικτός τύπος, ακράτεια από προσπάθεια μαζί με επιτακτική ούρηση. Σύμφωνα με τον χειρουργό ουρολόγο κ. Κόλλια, σήμερα το 35% των γυναικών άνω των 60 ετών έχει πρόβλημα ακράτειας, ενώ θεραπεύεται το 80%. Ενώ για τους άντρες το πρόβλημα ξεκινάει μετά την ηλικία των 60 ετών και συνήθως οφείλεται στον προστάτη. Ξέρουμε ότι το 35% των γυναικών άνω των 60 χρονών έχει πρόβλημα με μια ακράτεια, μεγάλου ή μικρού βαθμού. Πάρα πολλές γυναίκες έχουν προβλήματα και βλέπουμε και πάρα πολλές νέες γυναίκες, δηλαδή πάνω από 40 και πάνω, επίσης να έχουν προβλήματα. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Λύνεται το πρόβλημα. Λύνεται. Ή δεν είναι πρόβλημα. Δεν είναι πρόβλημα, για τις γυναίκες είναι πρόβλημα. Σαν για μας τους ουρολόγους είναι πια κάτι το συνηθισμένο που μπορούμε να το λύσουμε. Πρέπει να πάνε στο γιατρό τους, πρέπει να γίνει οπωσδήποτε ένας, αυτό που λέμε, ουροδυναμικός έλεγχος, να δούμε τι προβλήματα έχει η κίστη της γυναίκας, μία κιστεοσκόπηση και εφόσον γίνουν αυτά να αποφασίσουμε τι λύση μπορούμε να δώσουμε. Αυτοί οι ασθενείς δεν βγαίνουν έξω από το σπίτι τους, φοβούνται να πάνε, δηλαδή και να πάνε στην πόλη π.χ. να ψωνίσουν, ξέρουν πού είναι τα καφενεία ή τουαλέτες, ώστε να μπορούν γρήγορα να πάνε να ορίσουν. Άρα είναι ψυχολογικό. Παίζει, είναι φαύλος κύκλος. Αρχίζει έτσι και καταλήγει και το ψυχολογικό και μπαίνουμε σε ένα φαύλο κύκλο, τον οποίο όμως μπορούμε να διακόψουμε. Στους άντρες η ακράτεια, αυτό που παίζει ρόλο στους άντρες είναι ο περίφημος προστάτης. Η πιο πολλή ακράτεια που έχουμε στους άντρες, ακράτεια από προσπάθεια, είναι μετά από εγχειρήσεις στον προστάτη. Το ότι γεμίζει η κίστη, έχει μεγαλώσει ο προστάτης, δεν μπορούν να αδειάσουν την κίστη και είναι σαν ένα ποτήρι νερό που είναι συνέχεια γεμάτο και βγαίνει μόνο αυτό που βάζουμε από πάνω. Αλλά το ποτήρι παραμένει πάντα πλήρες.